Γιώργος Αμανατίδης, ο coach του Ποσειδώνα Μηχανιώνας. Νικηφόρο πέρασμα από τη δύσκολη έδρα της Νίκης Αγκαρθιάς και πρώτη θέση στη βαθμολογία μετά τη σημερινή νίκη. Ήταν ένα σημαντικό παιχνίδι σήμερα για εμάς. Θεωρώ ότι τα παιδιά, ό,τι έχουμε δουλέψει μέσα στην εβδομάδα, το τήρησαν κατά γράμμα, βγάλανε ψυχή σε ένα πολύ δύσκολο αγωνιστικό χώρο. Τους αξίζουν πολλά συγχαρητήρια. Θεωρώ ότι δίκαια βρίσκονται στην πρώτη θέση. Είδαμε τους παίκτες της Νίκης Αγκαρθιάς διαμαρτυρήθηκαν για το δεύτερο γκολ. Έχετε άποψη εσείς, το είδατε το πέναλτι που υπέδειξε ο διαιτητής? Εντάξει, τώρα εγώ δεν μπορώ να έχω άποψη για το πέναλτι. Από εκεί που το είδα εγώ, φάνηκε ότι ήταν πέναλτι. Τώρα, αν δεν υπάρχουν VAR, MAR τέτοια, σε αυτά εμείς δεν μπορούμε να έχουμε άποψη. Η συνέχεια για τους φιλάθλους του Ποσειδώνα. Η συνέχεια είναι δύσκολη. Το έχουμε πει ότι έμειναν 7 τελικές. Εμείς θα τα δώσουμε όλα για να βγούμε πρώτοι. Θεωρώ ότι έχουμε τη δυνατότητα, έχουμε καλούς παίχτες, έχουμε καλή ομάδα και πιστεύω ότι στο τέλος εμείς θα είμαστε αυτοί που θα καταλήξουμε πρώτοι. Να ευχηθούμε καλή επιτυχία στο Ποσειδώνα. Έγινε και εγώ, ευχαριστώ. Δημήτρης Χριστοφορίδης, ο προπονητής της Νίκης Αγκαρθιάς, ο ηττημένος του σημερινού παιχνιδιού. Δημήτρη, είδαμε την Αγκαρθιά σήμερα να διαμαρτύρεται για διαιτητικές αποφάσεις, κυρίως στη φάση του πέναλτι και σε ένα offside, νομίζω, προηγουμένως που υπέδειξε ο διαιτητής. Καταρχάς, θα θέλαμε ένα σχόλιο για το παιχνίδι και η συνέχεια από εδώ και πέρα για την νίκη. Συνέχεια καταρχήν για την νίκη είναι ότι απομείνανε 7 αγωνιστικές. Η ομάδα πρέπει να πάρει 4 νίκες τουλάχιστον για να έχει για μένα και μαθηματικές πιθανότητες να σωθεί στην κατηγορία. Από εκεί και πέρα το παιχνίδι το σημερινό ήταν ένα παιχνίδι το οποίο στο πρώτο ημίχρονο θεωρώ ότι η Μηχανιώνα ήταν ένα επίπεδο λίγο καλύτερη από εμάς, χωρίς να έχει τις κλασικές ευκαιρίες πέρα από μια κεφαλιά μετά το 0-1, όπου εκεί ο τερματοφύλακας μας αντέδρασε καλά. Θεωρώ λοιπόν ότι ήταν μια ελαφρώς καλύτερη υπεροχή η Μηχανιώνα του πρώτου ημίχρονου. Δεχτήκαμε βέβαια πάλι ένα γκολ από μια στημένη φάση, κάτι το οποίο το έχουμε πληρώσει σε αρκετά παιχνίδια. Και θεωρώ ότι πρέπει να γίνουμε λίγο πιο υπευθυνοί στο κομμάτι αυτό, γιατί χάνουμε βαθμούς που στο τέλος θα έχουν ουσία. Στο δεύτερο ημίχρονο προσπαθήσαμε να ισορροπήσουμε το παιχνίδι, ήμασταν καλύτεροι, πατήσαμε περισσότερες φορές κοντά στην περιοχή του αντιπάλου, χωρίς να κάνουμε βέβαια τις κλασικές ευκαιρίες. Θα πω όμως το εξής, ότι στο δεύτερο ημίχρονο με την ομάδα μας να παίζει περισσότερο επιθετικά, δεχτήκαμε 4 κάρτες. Δεν μ' αρέσει να αναφέρομαι για διατησία, αλλά είναι ένα φαινόμενο επαναλαμβανόμενο, το οποίο δεν θεωρώ ότι είναι τυχαίο. Σίγουρα όταν μια ομάδα κάνει έναν υγιή αγώνα να σωθεί στην κατηγορία, είναι άδικο, για να μην πω κάτι άλλο. Άρα Δημήτρη, δεν αναφέρεσαι μόνο στο σημερινό παιχνίδι, αναφέρεσαι γενικά. Βεβαίως. Και το προηγούμενο παιχνίδι με την ομάδα του Τρικάλων, που το πέναλ, το γκολ το καθαρό στο 12 λεπτό από ό,τι είδαμε στο βίντεο, γιατί δεν είχα εικόνα την ώρα του παιχνιδιού, αλλά από ό,τι φάνηκε στο βίντεο, είναι ένα γκολ καθαρό το οποίο ακυρώνεται στο 12 λεπτό. Έτσι. Άρα εμείς δεν ζητήσαμε ποτέ την έννοια της διατησίας, ούτε ποτέ ζητήσαμε να μας κάνει πλάτη διατησία. Αλλά δεν θέλουμε η ομάδα μας να κυνηγείται με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Δημήτρη, από εδώ και πέρα, εσύ οι προπονητές τα έχετε μελετήσει, πόσους βαθμούς θεωρείς ότι πρέπει να μαζέψει η Αγκαρθιά για να σωθεί? Άλλοι λένε 19, άλλοι 20. Εσείς έχετε κάνει κάποιο πλάνο? Αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε, τα πλάνα και οι υπολογισμοί είναι για να γράφουν στα χαρτιά και να σβήνουν. Δεν ξέρει κανένας πόσο θα είναι η σωτηρία. Θεωρώ όμως ότι το 20 είναι δύσκολο να ρίξει ομάδα. Έτσι, χωρίς να μπορεί κάποιος να πει με σιγουριά ποιο σώνει, ποιο ρίχνει. Μπορεί να σωθεί και με 18 ομάδα. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσουμε πολύ. Να ευχηθούμε στη νίκη Αγκαρθιάς να επανέλθει στον δρόμο των επιτυχιών. Και εμείς με την κάμερα του Εύβολος θα είμαστε κοντά να καλύπτουμε τις προσπάθειες τις οποίες καταβάλλετε. Εγώ να ευχηθώ επί ευκαιρίας καλό Πάσχα σε όλο τον κόσμο. Ακριβώς. Να δώσω συγχαρητήρια στην ομάδα της Μηχανιώνας και στον συνάδελφο. Και εμείς θα πρέπει, είμαστε υποχρεωμένοι να δουλέψουμε αυτό το δεκαήμερο μέχρι την επόμενη αγωνιστική για να επανέλθουμε πάλι στα θετικά αποτελέσματα. Γιατί η ομάδα έχει 4 παιχνίδια, το οποίο έχει 4 ήττες. Είναι κάτι το οποίο και ψυχολογικά και βαθμολογικά μας έχει αφήσει πίσω. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ.